Με τη νίκη της Ελισάβετ, οι μαχητές μειώσανε σε 2-1. Επόμενοι παίκτες, ο Κώστας Αναγνωστόπουλος και ο υποψήφιος για αυτή την εβδομάδα, Γιώργος Αγγελόπουλος. 3, 2, 1. Φεύγει ο Κώστας και ο Γιώργος. Δύο παίκτες που έχουν φέρει πολλές νίκες στις ομάδες τους. Και έχει μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε ποιος θα είναι ο νικητής σε αυτόν τον μεγάλο, σε αυτόν τον μακρύ στίβο μάχης με το δύσκολο τερματισμό. Οι δύο παίκτες τώρα πηγαίνουν καλά και είναι μαζί. Παίρνουν τον πρώτο τους κρίκο, περνάνε το εμπόδιο και πάνε για τη σκάλα. Πολύ ωραία κίνηση και από τους δύο παίκτες που είναι πολύ γρήγοροι. Ο Κώστας και ο Γιώργος τρέχουν πίσω για το δεύτερο κρίκο. Δεν υπάρχει ουσιαστικό προβάδισμα από κανέναν παίκτη. Είναι λίγο πριν τον τερματισμό. Φτάνουν στην κυριολεξία μαζί, που σημαίνει ότι ο πιο εύστοχος θα πάρει και το παιχνίδι. Πετάει ο Αγγελόπουλος, αστοχή. Αστοχή και ο Αναγνωστόπουλος. Τώρα σκοράρει ο Αγγελόπουλος, θέλει ένα μπαλάκι ακόμα. Στη Στεφάνη, σκοράρει και ο Αναγνωστόπουλος. Ποιος θα σκοράρει το δεύτερο πρώτος? Για να δούμε. Αστοχούν οι δύο παίκτες, τρέχει να μαζέψει τις βολές του ο Αγγελόπουλος, τρέχει να κάνει το ίδιο και ο Αναγνωστόπουλος. Κώστας και Γιώργος έχουν βάλει από μία μπάλα. Πετάνε και οι δύο, αστοχούνε και σκοράρει πρώτος το δεύτερο μπαλάκι ο Αγγελόπουλος, που παίρνει την νίκη για την ομάδα του και κάνει το 3-1.